από Αλεξανδρούπολη, αεροπλάνο Βενιζέλο, Κόρινθο στην Τρίπολη, Κορώνη, Καλαμάτα, Αρεόπολη στη Μάνη. Φαντάζομαι ότι ερχόμασταν από Χανιά, Ιερόπετρα, Σταμάτα, Νασιβία, την Κεραμωτή στην αρχαία Ολυμπία, από την Κομωτινή, Κεφαλόνια και Παρισία, η Θάκη. Γνωστή αυτή η ιστορία. Αυτό είναι Οδύσσια, δεν είναι περιοδία. Αυτό είναι Οδύσσια, δεν είναι. Ραψ, καρέγκες, καρέγκες, hip hop. Για περάστε, για περάστε. Παιδιά, είμαστε στη Ρόδο, είμαστε στη Θάσο, που είμαστε απόψε, κοντεύω να ξεχάσω.